Στη μακρινή και ονειρική Αλφαβητούπολη, τα φωνήεντα A, E, I, O, U ήταν 5 αγαπημένα αδελφάκια. Όλα ήταν ήσυχα και έβγαζαν όμορφους και σιγανούς ήχους από το στόμα τους. «Α», έλεγε αθόρυβα το A όταν χασμουριόταν. «Ου», ξεστόμιζε το O όταν κάτι του έκανε εντύπωση. «Ι», μουρμούριζε το I όταν τρόμαζε. Και το αναποφάσιστο U δεν ήξερε αν ήθελε να πει «α» ή «ο» και έτσι έλεγε κάτι ενδιάμεσο, σαν «α» αλλά με κλειστό το στόμα. Το μικρότερο αδελφάκι, το E, όταν κατάλαβε πως δεν του έδινε κανείς σημασία όταν ήταν στο τέλος μιας λέξης, από ντροπαλό και καλότροπο έγινε αγενές και άρχισε να ζηλεύει τα υπόλοιπα αδέλφια του και να τα κοροϊδεύει. Εκείνα, από ήσυχα και ευγενικά γραμματάκια, από τα νεύρα τους άρχισαν να βγάζουν πιο μεγάλους, δυνατούς και θυμωμένους ήχους κάθε φορά που έβλεπαν στο τέλος μιας λέξης το ζαβολιάρικο «η». Οπότε το A φώναζε «Hey», όπως ήταν και το όνομά του. Το ίδιο ακριβώς έκαναν και τα υπόλοιπα φωνήεντα, όλα έξαλα από θυμό. Το κράβγαζε «Ου». Το I φώναζε «Άι». Και φυσικά, όπως όλοι φαντάζονται, το U έλεγε θυμωμένο «You» όταν εμφανιζόταν το άτιμο «η». Έτσι λοιπόν εξηγείται το μυστήριο και τώρα ξέρουμε για ποιο λόγο τα φωνήεντα έχουν 2 φωνές.